Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ μαζί σας. Και μετά από ταλαιπωρία, γιατί ταξιδέψατε. Εντάξει, έτυχαν τώρα διάφορα συνέδρια και στον Κράσι και διάφορα. Ναι, λέγω Μαριάννα Καπιστάκη. Τώρα είμαι μεταδιδακτορική ερευνήτρια στο UCL, στο University College London, στο Λονδίνο. Και επίσης εργάζομαι ως γιατρός. Και επίσης είμαι και πιανίστρια, άρα προσπαθώ έτσι να τα ισορροπήσω όλα αυτά. Κλασική πιανίστρια, με πάρα πολλά ρεσιτάλ, με συναυλίες. Ναι, δηλαδή από μικρή προσπαθούσα να συνδυάσω όλα αυτά. Πήγα στην ιατρική στην Κρήτη, έκανα μεταπτυχιακό μετά στο UCL στο Λονδίνο. 160 συναυλίες πιάνο έχω σημειώσει. Κάνω λάθος? Και βασικά το μεταπτυχιακό μου προσπάθησα έτσι να συνδυάσω την ιατρική με τη μουσική, με τις τέχνες. Λέγεται Performing Arts Medicine το μεταπτυχιακό αυτό, και η έρευνα σε αυτό ήταν Eating Disorders in Musicians, δηλαδή διατροφικές διαταραχές σε μουσικούς. Και μετά έκανα δακτορικό στο Imperial College London σε νευροεπιστήμες, συγκεκριμένα στη μνήμη, σε ασθενείς με εγκεφαλικό. Δηλαδή, εξετάζοντας ασθενείς με εγκεφαλικό, μπορείς να δεις ποιες περιοχές του εγκεφάλου είναι πιο σημαντικές για τη μνήμη, συγκεκριμένα για χωρική μνήμη και μνήμη για ποια χρονική σειρά γίνονται τα πράγματα στη ζωή μας, διάφορα γεγονότα στη ζωή μας. Και τώρα τα κύρια μου project στο μεταδακτορικό είναι πάλι με τη μνήμη, αλλά κυρίως σε υγιείς ανθρώπους, εξετάζοντας διάφορα χαρακτηριστικά εικόνων και πώς κάποιες εικόνες τις θυμόμαστε πιο καλά από άλλες. Ας πούμε, το τελευταίο μου project βρήκε ότι όσο πιο πολύ μια εικόνα μοιάζει με ένα αληθινό ανθρώπινο πρόσωπο, τόσο πιο εύκολα τη θυμόμαστε την εικόνα. Ναι, αυτά είναι οι κύριες ερευνητικές μου μελέτες. Οι αρχικές σας σπουδές ήταν στην Ελλάδα? Ναι, στην Κρήτη τέλειωσα ιατρική και μετά πήγα στο Λονδίνο. Τώρα αυτό είναι και επειδή είμαι μισοαγγλίδα, δηλαδή η μητέρα μου είναι Αγγλία, αλλά ήθελα επίσης να σπουδάσω και στην Αγγλία, να πάρω πιο πολύ έτσι και άλλες προοπτικές. Πάντως, ξεκινήσατε από την πατρίδα σας την ιδιαίτερη, την Κρήτη, και τώρα ζείτε μόνιμα στο εξωτερικό. Τώρα ζω στην Κρήτη επειδή δουλεύω ως γιατρός, αλλά δουλεύω online με projects ερευνητικά με την ομάδα στο UCL. Πώς μπορούμε να αναπτύξουμε κάποιους τομείς επιστημονικούς έρευνα στην Ελλάδα, ούτως ώστε να μην φεύγετε οι επιστήμονες στο εξωτερικό, να έχετε μεγαλύτερα κίνητρα για να μένετε εδώ και να μπορούμε συνάμα να έχουμε και άλλο ωφέλη. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται όταν δεν φεύγουν οι επιστήμονες έξω. Ναι, βασικά, ας πούμε, από την εμπειρία μου, ας πούμε, το Performing Arts Medicine ήταν το μόνο μεταπτυχιακό που υπήρχε σε αυτό το αντικείμενο στον κόσμο και στο Λονδίνο. Άρα, δεν είναι μόνο η χρηματοδότηση, είναι και να υπάρχουν έτσι, στα μεταπτυχιακά και τα δακτορικά, ψάχνουμε όλοι κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο να κάνουμε. Και πολλές φορές είναι αυτό στο εξωτερικό, ενώ στην Ελλάδα εγώ τουλάχιστον όταν έψαχνα δεν έβρισκα κάτι που να ήταν έτσι καινοτόμο, κάτι διαφορετικό. Έχει πιο πολύ πρωτοποριακά πράγματα στο εξωτερικό. Άρα, εγώ θα έλεγα να υπήρχαν πιο πολλά ερευνητικά κέντρα, αλλά πάλι είναι αυτό λόγω της χρηματοδότησης. Δηλαδή, αν δεν έρθουν οι επιστήμονες, έστω οι Έλληνες πίσω και να φτιάχνουν έτσι καινούρια ερευνητικά κέντρα, καινούρια προγράμματα, είναι πάλι λόγω της χρηματοδότησης ένα πρόβλημα αυτό. Άρα, ναι, αυτό είναι το βασικός λόγος που έφυγα δηλαδή, στο εξωτερικό. Επειδή είναι πιο ευρεία, πιο variety από προγράμματα μεταπτυχιακά και διδακτορικά. Λέγαμε πριν, μας είπατε και για τη μουσική. Είχα σημειώσει, είχα διαβάσει ότι έχετε δώσει 160 συναυλίες πιάνο. Και θέλω να ρωτήσω εάν η μουσική είναι ένα από τα βασικά φάρμακα για την υγεία του ανθρώπου. Ναι, υπάρχει το πεδίο που λέγεται Music Therapy και έχουν βρει πολλές μελέτες που, ας πούμε, για Alzheimer, για Parkinson, δηλαδή νευρολογικά που έτσι ασχολούμαι εγώ, πώς βοηθάει να τραγουδάνε σε χοροδίες όλοι μαζί. Ας πούμε, στο νοσοκομείο που ήμουν εκεί στο Charing Cross Hospital στο Λονδίνο, παίζανε μουσική και ένας ασθενής με Parkinson, δηλαδή οι Parkinson έχουν προβλήματα με την κινητικότητα, ας πούμε, και τους έπαιζε μουσική και το βοηθούσε κάπως και ήταν πιο ρυθμικά περπατούσε. Ένα παράδειγμα ενός ασθενή. Και είχαν οργανωμένα πράγματα εκεί, τουλάχιστον στα νοσοκομεία που ήμουν εκεί στο Λονδίνο,
κάθε εβδομάδα είχαν μουσικά όργανα μέσα στο νοσοκομείο, παίζανε ή έπαιζε ο ασθενής κάποιο drum ή κάποιο πιάνο για entertainment, αλλά και για να το βοηθήσει να αισθάνεται πιο καλά, αντί για να είναι όλη την ώρα μέσα σε ένα δωμάτιο κλεισμένος. Τους τραγουδούσαν άλλοι και συμμετείχαν κι αυτοί. Ναι, υπάρχει ολόκληρο πεδίο που λέγεται music therapy και υπάρχει πολλή έρευνα και σε αυτό. Ναι. Όσον αφορά στα εγκεφαλικά επεισόδια, από όπου χάνονται πάρα πολλοί άνθρωποι, έχουμε ελπίδες να αντιμετωπιστούν με καλύτερο τρόπο τα επόμενα χρόνια? Τι σας λένε οι έρευνές σας? Σε σχέση με τη μουσική... Όχι, αυτό ανεξάρτητα. Μακάρι να είναι υποβοηθητική η μουσική και να μπορεί. Εγώ στην έρευνά μου θεραπευτικά δεν είχα κάτι να κάνω με θεραπευτικά να το μελετήσω, αλλά ναι, έχουν γίνει πολλά πράγματα που βοηθάνε στα εγκεφαλικά, ας πούμε, θρομβόληση, που βάζουν stent, έχει πολλά. Και στα εγκεφαλικά είναι το πιο σημαντικό να πάνε γρήγορα τα άτομα στο νοσοκομείο. Δηλαδή, όλο το σύστημα να λειτουργεί καλά. Ας πούμε, το ΕΚΑΒ να τρέξει αμέσως μέσα σε ένα μισάωρο. Νομίζω έχουμε πολύ καλό σύστημα στην Ελλάδα που είναι πολύ γρήγορα τα ασθενοφόρα από όπου πάθει κανείς εγκεφαλικό να τους πάει κατευθείαν στο νοσοκομείο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό στο εγκεφαλικό. Να προλάβεις την έκρωση των κυτάρων, βασικά. Να πας όσο πιο γρήγορα γίνεται για τις πρώτες βοήθειες. Μάλιστα. Και μέχρι πού θέλετε να φτάσετε? Ποιο είναι το επόμενο σας στάδιο? Το επόμενο στάδιο είναι σαν ένα dream project που έχω. Είναι, ας πούμε, κάπως σαν ένα brain chip, ας πούμε, σαν ένα... Τώρα, επιστημονική φαντασία, αλλά προς τα εκεί, ας πούμε. Σαν ένα USB, ας πούμε, που να μπαίνει στον εγκέφαλο και να βοηθάει στη μνήμη και αυτό, ας πούμε, μπορεί να έχετε ακούσει από τον Elon Musk που λέει, προσπαθεί, ας πούμε, με brain stimulation, λέγεται διέγερση του εγκεφάλου. Έχουν γίνει project σε αυτά. Απλώς το θέμα είναι, δεν ξέρουμε ακόμα ποιες περιοχές του εγκεφάλου είναι. Δεν είμαστε σίγουροι ακόμα ποιες περιοχές του εγκεφάλου είναι σημαντικές για τη μνήμη, για τη συγκέντρωση και όλα αυτά. Και αυτό είναι προς τα εκεί θέλω να πάω. Δηλαδή, brain stimulation σε περιοχές του εγκεφάλου να βοηθήσουμε τους ανθρώπους που έχουν προβλήματα στη μνήμη. Και αυτό έχει πολλά ηθικά ζητήματα. Δηλαδή, ποιος θα το κάνει αυτό, μήπως το χρησιμοποιούν και άνθρωποι φυσιολογικοί να έχουν σούπερ μνήμη. Μήπως φτιάξουμε υπερανθρώπους. Ναι, δεν ξέρουμε. Δηλαδή, απλώς προς τα εκεί πάει το ερευνητικό μου πεδίο. Έχετε βρει κάποιο μυστικό να μας κρατάει σε εγρήγορση στον εγκέφαλο? Εγρήγορση... Γιατί με τα κινητά και με όλα αυτά δεν θυμόμαστε πλέον ούτε νούμερα, ούτε αριθμούς. Και διαβάζω εσάς τους επιστήμονες που λέτε ότι πρέπει να το ξεπεράσουμε αυτό για να μην έχουμε άνοια, Αλτσχάιμερ και όλα τα σχετικά. Ναι, δεν πρέπει να εξαρτώμαστε δηλαδή, τόσο πολύ από κινητά, από όλα αυτά, γιατί έτσι δεν εξασκούμε τον εγκέφαλό μας. Δηλαδή, άλλο μυστικό υπάρχει στη διατροφή, στον τρόπο ζωής? Πολλά προσπαθούν. Δηλαδή, πολλοί έχουν έλλειψη βιταμινών, ας πούμε, Β12 σχετίζεται με τη μνήμη, καλή διατροφή, όλα τα γνωστά. Δηλαδή, άσκηση, μεσογειακή διατροφή είναι γνωστό ότι βοηθάει γενικά στην υγεία. Δηλαδή, ό,τι ακούτε είναι καλό για την καρδιά, είναι καλό και για τον εγκέφαλο. Γιατί καρδιακό αυτό οξυγονώνει τον εγκέφαλο. Άρα, λογικά πράγματα. Δηλαδή, ναι, διατροφή, άσκηση, κοινωνική ζωή, να έχουμε φίλους, ειδικά στους ηλικιωμένους, να μην είναι μόνοι τους. Ναι. Ναι, αυτά βασικά πράγματα. Και τα μικρά παιδιά φαντάζομαι να μην είναι μόνιμα έτσι με το κινητό, να σηκώνουν και λίγο το κεφάλι. Ναι, στη φύση, άσκηση, τέτοια πράγματα. Ναι. Γιατί η επόμενη γενιά μου είναι η γενιά η νεότερη της τεχνολογίας, του κινητού και όχι μόνο. Οπότε νομίζω και όχι αποστήθηση των πληροφοριών. Πρέπει για να έχουμε creative ideas, πρέπει να είναι έτσι πιο δημιουργική η μάθηση και όχι ξερά αποστήθηση της γνώσης από τα βιβλία. Δηλαδή, και από τα σχολεία κάπως πρέπει να βοηθήσει αυτό. Θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτή τη συνάντηση τη σημερινή, που γνώρισα τόσους πολλούς και ξεχωριστούς ανθρώπους. Είμαι σίγουρη ότι στο μέλλον θα σας παρακολουθώ και θα νιώθω κι εγώ, θα καμαρώνω μαζί με τους δικούς σας, γιατί είχαμε αυτή τη συζήτηση σήμερα. Είστε εξαιρετικοί, συνεχίστε. Μακάρι να επιστρέψετε όλοι στην Ελλάδα. Εγώ πάντα θα το εύχομαι αυτό για τη νέα γενιά. Αλλά ό,τι είναι καλύτερο να γίνει πρώτα απ' όλα για εσάς και μετά για την επιστήμη σας. Ελπίζω και όσοι μας παρακολούθησαν να χάρηκαν για αυτή τη συζήτηση και να στείλαμε και κάποια μηνύματα στους νεότερους που θα είναι χρήσιμα. Σας ευχαριστώ. Εύχομαι καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε ο καθένας. Στο επανειδήν θα πούμε. Να είστε καλά.